Λοιπόν. No comment. Μη με κοιτάς. Τίποτα, όχι. Ουδέν σχόλιο. Ό,τι ήταν να πω, το είπα. Δεν μπορώ πια άλλο. Α, θα αλλάξω κλίμα, να αλλάξουμε. Ναι, γιατί εκεί που θα πάμε τώρα είναι καλύτερα δεν τα είναι πράγματα. Δεν είναι ευχάριστα αυτά που θα πούμε. Η αλήθεια είναι αυτή. Λοιπόν, να καλησπερίσουμε την κυρία Ελένη Μαστοράκη. Είναι πρόεδρος της MDDAS Ανατολικής Κρήτης, Ένωση Μηχανικών Δημοσίων Υπαλλήλων Ανατολικής Κρήτης. Διπλωματούχων. Ανωτάτων σχολών Ανατολικής Κρήτης. Ωραία. Είναι μεγάλο, το είπατε εσείς. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Για να το πούμε πιο συνοπτικά, να τα καταλάβει όλος ο κόσμος, η MDDAS Ανατολικής Κρήτης είναι η Ένωση των Μηχανικών του Δημοσίου της Ανατολικής Κρήτης. Ωραία. Μάλιστα. Και τι γίνεται. Δυστυχώς δεν είναι και εδώ ευχάριστα τα πράγματα. Καταρχήν, για να καταλάβουν αυτοί που δεν ξέρουν, οι μηχανικοί του Δημοσίου της Ανατολικής Κρήτης απασχολούνται κατά κύριο λόγο είτε σε τεχνικές υπηρεσίες διαφόρων φορέων δημόσιων, είτε στις λεγόμενες υπηρεσίες δόμησης, δηλαδή στις πολυδομίες. Οι αρμοδιότητες των τεχνικών υπηρεσιών είναι η μελέτη, η κατασκευή και η συντήρηση της πάσης φύσεως τεχνικών έργων. Ενώ οι αρμοδιότητες των υπηρεσιών δόμησης σχετίζονται με την εφαρμογή του πολυοδομικού σχεδιασμού, την έκδοση των οικοδομικών αδειών και τον έλεγχο της εφαρμογής τους και τον έλεγχο των αυθαίρετων κατασκευών. Όλες αυτές οι αρμοδιότητες τώρα που σας περιέγραψα είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με την ποιότητα ζωής των πολιτών καθώς και την ασφάλειά τους. Δυστυχώς, τα τελευταία χρόνια παρατηρείται μια τεράστια αποδυνάμωση αυτών των υπηρεσιών λόγω έλλειψης προσωπικού και πόρων. Δηλαδή, δεν προσλαμβάνεται κόσμος πολλής και οι συνταξιοδοτήσεις είναι πάρα πολλές, με αποτέλεσμα συνεχώς να λιγοστεύουμε σε προσωπικό και σε πόρους και δεν μπορούν να ανταποκριθούν καλά σε αυτές τις αρμοδιότητες που έχουν αναλάβει. Κυρία Μαστοράκη, είχαμε 15 συνταξιοδοτήσεις την προηγούμενη χρονιά. Ναι, μέσα στην Ανατολική Κρήτη, στο 2023, είχαμε 10 προσλήψεις και 15 συνταξιοδοτήσεις. Βλέπουμε ότι ο ρυθμός των συνταξιοδοτήσεων είναι πολύ μεγαλύτερος από το ρυθμό των προσλήψεων. Θέλω να πω ότι οι επιπτώσεις από την αποδυνάμωση αυτών των υπηρεσιών και η μη κάλυψη των αρμοδιοτήτων τους έχουν τεράστιες επιπτώσεις σε όλο το κοινωνικό σύνολο, καθώς δεν καλύπτονται οι ανάγκες που έχει η κοινωνία για καλή ποιότητα ζωής, αλλά και ασφάλεια το κυριότερο. Οι φορείς μπορούν να κάνουν σχεδιασμό, να κάνουν παρεμβάσεις, με δεδομένο ότι δεν υπάρχει εκεί για να... Θεωρητικά μπορούν, αλλά στην πράξη δυσκολεύονται πάρα πολύ, διότι το προσωπικό είναι ελάχιστο. Για να σας δώσω να καταλάβετε, ας πούμε στο Βενιζέλιο υπάρχει μόνο ένας, στην τεχνική υπηρεσία υπάρχει μόνο ένας μηχανολόγος, μηχανικός. Πάνω σε αυτή την υπηρεσία κρέμεται όλη η ομαλή λειτουργία των εγκαταστάσεων του νοσοκομείου, των ηλεκτρολογικών, των μηχανολογικών, οτιδήποτε σχετίζεται με τις εγκαταστάσεις παροχής οξυγόνου, νάρκωσης στα χειρουργεία, τεχνικό νεφρό, οτιδήποτε μπορεί να σκεφτεί κανείς ότι έχει προσφέρει ένα νοσοκομείο και αν υπάρξει μια οποιαδήποτε αστοχία μπορεί να χαθεί ακόμα και μια και ανθρώπινη ζωή. Και δεν υπάρχει πρόβλεψη για διάδοχη κατάσταση, που σημαίνει ότι αν φύγει ο συνάδελφος μηχανολόγος, δεν έχει υπάρξει πρόβλεψη να τον αντικαταστήσει κάποιος και μάλιστα να πάει και νωρίτερα ώστε να εκπαιδευτεί πάνω σε αυτό το αντικείμενο και να μπορέσει να ανταπεξέλθει στις ανάγκες. Οπότε, όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ σοβαρό. Και όταν παίρνει άδεια αυτός, μένει χωρίς μηχανολόγο του Βενιζέλιο. Προφανώς. Τώρα δεν ξέρω πώς καλύπτονται αυτές οι ανάγκες. Πάντως είναι πάρα πολύ δύσκολο να εκτελέσει αυτή η τεχνική υπηρεσία τις αρμοδιότητες αυτές και να λειτουργεί στο νοσοκομείο. Παρ' όλα αυτά λειτουργεί, υπερβαίνοντας σε αυτόν. Αυτό δεν συμβαίνει μόνο εκεί, συμβαίνει σε πάρα πολλές τεχνικές υπηρεσίες. Και στους Δήμους, τεχνικές υπηρεσίες που έχουν μεγάλη γκάμα αρμοδιοτήτων. Στους Δήμους πάλι έχουν τεράστια γκάμα. Και πρέπει να κάνουν και μελέτες συν οι μελέτες, τα νέα έργα. Για παράδειγμα, ας πούμε, στις τεχνικές υπηρεσίες των Δήμων επαφείται η συντήρηση των κτηριακών εγκαταστάσεων και των μηχανολογικών των σχολείων που πάνε τα παιδιά μας. Οπότε και εκεί καταλαβαίνετε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο με ελάχιστο προσωπικό να ανταπεξέλθουν σε όλα αυτά και στα νέα έργα και στη συντήρηση των κτηρίων. Με αποτέλεσμα να υπάρχει πάντα κίνδυνος αστοχίας
Είχαμε ακούσει πέρυσι το ατύχημα στις Σέρες με το παιδάκι που, με την έκρηξη στο Λεβιτοστάσιο που σκοτώθηκε. Δεν θέλουμε να συμβαίνουν αυτά, δεν είναι επιτρεπτό. Δικαιούται η κοινωνία να έχει καλύτερες συνθήκες και στην ποιότητα ζωής της και όσον αφορά την ασφάλεια. Και οι μηχανικές τεχνικές υπηρεσίες, αν δεν κάνουμε λάθος, εποπτεύουν και τα έργα κατά την υλοποίησή τους, σωστά. Δηλαδή δεν είναι και επιβλέποντες σε κάποια. Είναι και επιβλέποντες, ναι, και έχουν και όλες τις ευθύνες που απορρέουν από αυτό, που σημαίνει τεράστιες νομικές ευθύνες. Mm-hmm. Άλλωστε, αυτοί είναι και οι λόγοι που. Συν το ότι είναι οι αποδοχές των πρωτοδιόριστων πάρα πολύ χαμηλές, είναι 850 ευρώ καθαρά, οπότε δεν μπορεί να ζήσει εύκολα κάποιος που πάει σε ένα άλλο μέρος να δουλέψει, και συν οι τεράστιες νομικές ευθύνες που μας κυνηγάνε για όλη μας τη ζωή, και είναι αυτά τα δύο πράγματα αιτία και πάρα πολλοί νεοπροσληφθέντες παρετούνται. Περίπου το 50% έχει παραιτηθεί από τις καινούργιες προσλήψεις που έχουν γίνει, πανελληνίως, όχι τοπικά, το οποίο δυσχεραίνει την κατάσταση. Ουσιαστικά είναι και αυτοί οι λόγοι που διώχνουν από το ακριβώς, δημόσιο. Δεν είναι πια ελκυστικές αυτές οι θέσεις για τους νέους μηχανικούς του δημοσίου. Είναι πάρα πολύ χαμηλές οι αποδοχές και πάρα πολύ δύσκολες οι συνθήκες, και μπορεί να βρεθεί κάποιος μπλεγμένος ανά κάποια στιγμή, αν κάτι δεν πάει καλά, να είναι για όλη του τη ζωή υπόλογος για κάποιο ατύχημα. Ουσιαστικά είναι κάτι που βλέπουμε και στην υγεία. Δηλαδή οι γιατροί δεν κάνουν καν αιτήσεις για τις θέσεις, οι μηχανικοί μπορεί να τις κάνουν, αλλά μόλις αναλαμβάνουν. Τώρα πια μπορεί να παραιτηθούν. Ναι. Ενώ παλιότερα ήταν αρκετά ελκυστικές αυτές οι θέσεις, τώρα πια δεν είναι. Κάποιες προσπάθειες που γίνονται για ανάθεση των αρμοδιοτήτων δημόσιων υπηρεσιών σε αναπτυξιακές και συμβούλους και ιδιώτες, δεν έχουν αποδείξει στην πράξη ότι δεν είναι αποτελεσματικές, δεν είναι προς το οικονομικότερο και το ταχύτερο των έργων, και είναι και αντισυνταγματικό να ανατίθεται πάγιες και διαρκείς ανάγκες του δημοσίου σε ΑΕ. Και μάλιστα πρόσφατα μας ήρθε μια ενημέρωση ότι σε κάποια άλλη περιφέρεια, όχι στην Κρήτη, η Αποκεντρωμένη απέρριψε την υπογραφή σύμβασης ενός Δήμου με μια αναπτυξιακή που ήθελε να τις αναθέσει αρμοδιότητες πολεοδομίας. Πολεοδομίας, ναι. Προφανώς δεν λύνονται έτσι τα προβλήματα. Τα προβλήματα λύνονται με προσλήψεις μέσω ΑΣΕΠ, με μόνιμο προσωπικό που να μένει η εμπειρία στο δημόσιο, να μην φεύγει, και φυσικά με πάρα πολύ καλύτερες αποδοχές για να μπορεί να είναι ελκυστικές για τους νέους επιστήμονες που μπορεί να ψάξουν να βρουν κάπου αλλού δουλειά. Με τις οικοδομικές άδειες τώρα τι γίνεται? Γιατί μας είπατε το προσωπικό είναι λίγο, τις υπηρεσίες δόμησης. Οι υπηρεσίες δόμησης, τώρα και η γραφειοκρατία φανταζόμαστε οι παραμένει. Οι υπηρεσίες δόμησης εξακολουθούν να είναι υποστελεχωμένες. Έχουμε κάνει πολλές κινητοποιήσεις γι' αυτό. Είναι πάρα πολλές οι πολεοδομίες που δεν έχουν όλες τις απαραίτητες ειδικότητες. Τώρα με την προκήρυξη ΓΒ του 2023 που είχε και γραπτό διαγωνισμό, περιμέναμε κάποιες προσλήψεις που όμως τελικά δεν είναι και τόσο πολλές. Καθώς από ό,τι είδα εγώ στην περιφερειακή ενότητα Ηρακλείου είναι μόνο ένας πολιτικός μηχανικός. Ένας. Και στο Δήμο Ηρακλείου είδα πάλι μόνο ένα μηχανικό καινούριο. Οπότε, και στο Λασίθι 5. Στο Λασίθι, στην περιφερειακή ενότητα Λασιθίου 5, και καλώς, διότι είναι πολύ υποστελεχωμένη η περιφερειακή ενότητα Λασιθίου, αλλά και πάλι τίθεται θέμα, γιατί μέχρι να ολοκληρωθεί η διαδικασία και να πάνε οι συνάδελφοι, θα έχουν φύγει και άλλοι ακόμα. Δηλαδή είναι ακόμα περισσότερες προσλήψεις αναγκαίες και με ταχύτερους ρυθμούς, ώστε να υπάρχει και αυτή η επικάλυψη των νέων με τους παλιούς και να μεταδοθεί και εμπειρία. Γιατί όταν φύγουν κάποιοι και συνταξιδοτηθούν και πάει κάποιος από το μηδέν, θέλει και ένα χρονικό διάστημα για να μπει μέσα στο πνεύμα και να κάνει αυτά που πρέπει. Οπότε είναι όλα αυτά τα θέματα που πρέπει να λυθούν, γιατί αλλιώς αυτές είναι θέματα ασφάλειας κυρίως, αυτό θέλω να τονίσω. Για το σύνολο της κοινωνίας είναι θέματα κυρίως ασφάλειας και ποιότητας ζωής δευτερευόντως. Και ταλαιπωρίας του κόσμου που δεν φταίτε βεβαίως εσείς, δηλαδή όταν είναι τόσο λίγο το προσωπικό, αναγκαστικά. Όταν είναι τόσο λίγο το προσωπικό, υπάρχουν μεγάλα θέματα το πώς θα. Πολλές φορές αναγκαζόμαστε να δουλεύουμε και από το σπίτι, δηλαδή προσπαθούμε πάρα πολύ. Σε όλους τους φορείς, δηλαδή, βλέπω συναδέλφους που προσπαθούν πάρα πολύ και πέραν του εργασιακού χρόνου τους να τα απεξέλθουν, αλλά δυστυχώς δεν βγαίνει. Και το κυριότερο είναι και οι ευθύνες. Δηλαδή, μπορεί να συμβεί κάτι στραβό και να βρεθεί κάποιος υπόλογος λόγω του ότι δεν υπάρχει η απαραίτητη υποδομή και το απαραίτητο προσωπικό. Η έκθεσή σας είναι τεράστια. Και η έκθεσή μας, εμάς σαν κοινωνία, επίσης, κυρία Μαστοράκη.
Ασφαλώς. Ασφαλώς η έκθεση, όλοι και περισσότερο ακούμε ατυχήματα και τραγικά συμβάντα που σχετίζονται με την ασφάλεια. Για παράδειγμα, δεν είναι τυχαίο ότι οι πλημμύρες στη Θεσσαλία έχουν να κάνουν με τα αντιπλημμυρικά που δεν είχαν γίνει. Και αυτό σχετίζεται και πάρα πολύ με τις υποστελεχωμένες υπηρεσίες που είναι αρμόδιες για αυτά. Ή τι άλλο να σας πω, η απουσία χωροταξικού σχεδιασμού και η άναρχη επέκταση των πόλεων. Αυτό. Μπορεί να έχει αφενός επιπτώσεις στην ποιότητα ζωής, διότι δεν υπάρχουν, είναι υποβάθμιση του περιβάλλοντος, δεν υπάρχουν τα απαραίτητα πάρκα, τα πλάτη των δρόμων, των πεζοδρομίων κτλ. Αλλά μπορεί να τίθεται, να είναι και μοιραίο, σε μια περίπτωση πυρκαγιάς να μην υπάρχουν οι οδεύσεις διαφυγής και οι ελεύθεροι χώροι να φύγει ο κόσμος, με αποτέλεσμα να υπάρχουν θύματα σε μια τέτοια περίπτωση. Δηλαδή. Και είναι και κακό για την τσέπη μας, γιατί δεν έχει την αξία που πρέπει να έχει η περιουσία του κάθε πιανού, έτσι δεν είναι? Ακριβώς, ακριβώς. Πραγματικά, πολύ μεγάλο πρόβλημα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε και ευχαριστώ και εγώ που με καλέσατε, να είστε καλά και ελπίζω να εισακουστούν όλα αυτά και να υπάρξει μια βελτίωση σε αυτό το θέμα για το καλό όλης της κοινωνίας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ.